παιδιά, αυτό είναι το part του, sorry που, μικρούτσικο. Μόνο στο mine έγιναν οι αλλαγές, δεν έγιναν και στο σπίτι και αυτά, δεν βρήκα κρεβάτι. Πάμε να παίξουμε. Επίσης θα παρατηρήσετε μερικές αλλαγές εδώ πέρα. Έβαλα Rexure Pack. Σε περίπτωση που αναρωτιέστε. Λοιπόν, τώρα που είναι πρωί, λοιπόν πάμε να βρούμε μαλλί για το κρεβάτι. Συγγνώμη που δεν κολλάει, που κολλάει τόσο πολύ. Τι θα ήθελα, ναι, θα ήθελα και ένα τσεκούρι. Έχω το λόγο μου. Επίσης είχα μερικά προβληματάκια με το Action. Ήθελα να το πληρώσω. Γιατί δεν μπορείς να πάνω από ένα μήνα κάτι μου είχε πάθει. Κάτι τέτοια, έλεγε βλακίες μπουρδες. Τέλος πάντων. Τώρα έχω το Bandicam με hack που κάνουν πάνω από 10 λεπτά. Από το The Pirate γράφεις Bandicam full cracked και στο βγάζει. Αλλά μόνο και με τσεκούρι, δεν θέλω βιβλία. Απλά ήθελα τις βιβλιοθήκες να δω τι θα γίνει, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει. Ναι, να βρούμε πρόβατα. Βρήκα καρβουνάκι. Δεν θα πάμε να το πάρουμε τώρα. Τώρα θέλουμε πρόβατα. Οπωσδήποτε. Θα δείξω σε ένα βιντεάκι μετά από πώς το λένε, από τα part. Θα δείξω πώς να βάλετε Rexure Pack. Απλά σας το λέω γιατί κάποιοι θέλουν να βάλουν Rexure Packs. Και αν θέλετε γράψτε μου κάτω στα comments. Γράψτε μου αν θέλετε να σας κάνω και για intro. Πώς να βάζετε intro στα βίντεό σας. Μπορώ να σας το δείξω από τον υπολογιστή και για το κινητό και για τον υπολογιστή. Πώς να βάλετε intro. Δηλαδή αν ας πούμε όπως το φίλο μου τον Γρηγόρη που τον GR Dragon το κανάλι από ξέρετε που έχει στο κινητό, αν μου το γράψετε μπορώ να κάνω και ένα βιντεάκι για να πώς να βάζετε intro. Παιδιά, δεν ξέρετε πόσο πολύ έχω ψάξει. Καθημερινά ψάχνω και δεν βρίσκω τίποτα, Όταν τα χρειάζομαι δεν τα βρίσκω. Όταν δεν τα χρειάζομαι τότε τα βρίσκω. Αν μπορείτε παρακαλώ να κάνετε subscribe, γιατί τώρα εγώ το έχω πριν από το καλοκαίρι το κανάλι. Κάποιοι άλλοι το έχουν πιο μετά από το έχουν τώρα 2 μήνες και έχουν ας πούμε 45 subscribers και εγώ έχω 13 και το έχω πριν από το καλοκαίρι. Εντάξει, δεν είναι και τόσο καλά τα βίντεο μου τα προηγούμενα που τα έκανα με το κινητό τράβαγα, τώρα έχω screen recorder όμως και είναι και με το Bandicam. Μισό λεπτάκι, συγγνώμη γι' αυτό, θέλω απλά να δω στα πόσα λεπτά έχω φτάσει. Οκ. Νυχτώνει και δεν έχω βρει ούτε ένα πρόβατο, κοιτάω.
Όπα, κουρούνια. Pigs, δεν είναι προβάτα. Επίσης, αν είχα στο κινητό μου screen recorder το Mobizen που δεν μου κατεβαίνει επειδή δεν έχω κάνει αναβάθμιση στο κινητό μου, update και upgrade και δεν το σηκώνει το Mobizen. Δεν είναι τώρα να τα λέω αυτά όμως. Θα σας το πω μετά. Θα πάω σπίτι μου. Ώσπου να ξημερώσει, πάω να κάνω λίγο mine εγώ. Να σας δείξω τι είχα βρει. Είχα βρει λίγο κάρβουνο και επίσης είχα βρει περιμένουμε, είχα σκάψει πολύ στο προηγούμενο βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Στο part του, αλλά εκείνο έχει χαλάσει και το intro που σας είπα. Και είχα βρει αυτό. Σκάβεις και βρίσκεις συνέχεια λάβα. Δεν βρίσκεις τίποτα παρά μόνο λάβα. Κοιτάξτε, λάβα. Ξέρετε τι έχω συνειδητοποιήσει. Ότι κάπου οδηγεί. Κάπου θέλει να σε οδηγήσει. Πόσο βαθύ είναι. Εντάξει, δεν πειράζει, εγώ συνεχίζω να σκάω από εδώ. Προς τα κάτω τώρα. Όχι. Παντού αυτό το μπλοκ. Το μισό είναι κάτω τα πέφτες από τον κόσμο, το ξέρετε όλοι αυτό. Όσοι παίζουν γενικά Minecraft και το ξέρουν. Και όσοι είναι αρχάριοι, μπορεί να αρχίσω να κάνω tutorials για τους αρχάριους, για συνταγές Minecraft και τέτοια. Για τους αρχάριους μόνο, Δεν το κάνω για αυτούς που, δεν θα το κάνω για αυτούς που ξέρουνε. Λοιπόν, πάμε να δούμε, παιδιά, να ξημέρωσε και πάλι sorry, φτάσαμε στα 8 λεπτά. Δεν θέλω να περάσουμε τα 10 λεπτά. Όχι επειδή για λόγους ότι θα σταματήσω το βίντεο και τέτοια. Για λόγους που δεν θα μου το ανεβάζει το YouTube το βίντεο. Παιδιά, συγγνώμη, πραγματικά τώρα δεν θέλω, αλλά πρέπει να λήξει το βίντεο εδώ. Θα τα πούμε στο part 3 που θα κάνουμε διόρροφο το σπίτι. Κάτι θέλω να κάνω λίγο με το σπίτι, να το φτιάξω. Τα λέμε στο part, πώς το λένε, part 3. Μισό λεπτάκι να ανέβω πάνω και να σας αποχαιρετήσω. Βράδες. Πάλι. Νομίζω ότι κάτσα μια μέρα.
Τέλος πάντων, παιδιά, πρέπει να σας αποχαιρετήσω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, part 3. Αυτά από μένα. Αντίο.